Οι νεαροί αυτοί μετανάστες είναι κάποια μόνο από τα δεκάδες θύματα ρατσιστικών επιθέσεων που, όπως καταγγέλουν οργανώσεις μεταναστών, έχουν αυξηθεί το τελευταίο χρονικό διάστημα. Με κλειστά, πρισμένα και μελανιασμένα μάτια, αράματα στο πρόσωπο και το κεφάλι και φωνή αδύναμη και φοβισμένη, ο Αλή από το Πακιστάν διηγείται τον εφιάλτη που έζησε την παραμονή των εκλογών όταν πηγαίνοντας στη δουλειά του δέχτηκε επίθεση από 4-5 άτομα που τον χτύπησαν από πίσω με σιδηρογροθιά. Δεν ξέρω πόσα άτομα μου χτυπούσανε με κλωτσίες, με ρόπαλα, με ό,τι είχανε και ήμουνα ζαλισμένο, δεν ήξερα. Το τραύμα στο κεφάλι του Μοχάμετ Ζαχίρ είναι από ρόπαλο. Το ρόπαλο με το οποίο τον χτύπησαν 4 Έλληνες μηχανόβιοι την ώρα που επέστρεφε στο σπίτι του, αφού πρώτα τον ρώτησαν αν είναι ξένος. Ο 23χρονος μετανάστης λιποθύμησε και σωριάστηκε στο έδαφος. Προσπαθούσα να φύγω για να τρέχω, αλλά λιποθυμήθηκα και έπαιζα κάτω. Δεν ξέρω πόση ώρα δηλαδή έμενα εκεί, κάποιος μου πήρε νοσοκομείο. Σύμφωνα με τις καταγγελίες που φτάνουν στις ενώσεις μεταναστών, τα πογκρόμ και οι επιθέσεις με μαχαίρια, ρόπαλα, σιδηρογροθιές, σιδηρολοστούς και αλυσίδες έχουν γίνει καθημερινό φαινόμενο σε λεωφορεία, τρένα, μετρό και γειτονιές. Μόνο τις τελευταίες 2 εβδομάδες αναφέρθηκαν 60 ρατσιστικές επιθέσεις με θύματα μετανάστες, αλλά οι εκπρόσωποι των οργανώσεων εκτιμούν ότι ο πραγματικός αριθμός των επιθέσεων είναι πολύ μεγαλύτερος. Καταγγέλουν ότι πίσω από τις επιθέσεις αυτές κρύβεται η Χρυσή Αυγή, ενώ όπως λένε τα περισσότερα θύματα φοβούνται και δεν φτάνουν ποτέ στην καταγγελία. Η αστυνομία, οι υπηρεσίες που έπρεπε να σματίσουν, έχουμε δει μπροστά τους χτυπάνε. Ανοιχτά χτυπάνε και δεν σταματάνε για λόγο που έχουν στήριξη από η αστυνομία. Είμαι τόσο φοβισμένο, δεν θέλω να μείνω. Δηλαδή ούτε δεν μπορώ να δουλέψω, ούτε δεν μπορώ να πάω έξω. Θέλω να φύγω.